Όταν ο άνθρωπος δεν είναι ενωμένος με τον Θεό, τότε 1000 αστυνομικούς να βάλει να τον φρουρούν, θα έχει ανασφάλειες. Θα πηγαίνει να κοιτάζει 100 φορές την πόρτα να την κλείδωσε και άλλες 200 το συναγερμό να τον έβαλε. Ο Άγιος Αρσένιος, θυμάστε εκεί, είχε την πόρτα του ανοιχτή, αλλά δεν άνοιγε η πόρτα. Πήγαν να τον πιάσουν οι Τούρκοι και ακινητοποιήθηκαν. Γιατί προσευχόταν, γιατί ήταν άνθρωπος του Θεού. Και οι γέροντες και οι ασκητές και όλοι αυτοί οι άλλοι που είχαν τον Χριστό στη ζωή τους, που έβαλαν τον Χριστό σαν κέντρο της ύπαρξής τους, δεν είχαν καμία φοβία. Γι' αυτόν τον λόγο και δεν αισθάνονταν καμιά επιβολή. Δεν είχαν μέσα τους την αίσθηση ότι κάποιος τους επιβουλεύεται, κάποιος έχει το κακό τους, ότι κάποιος θα τους κάνει κακό. Κάποτε ήρθαν κάποιοι και είπαν στον πατέρα Παΐσιο ότι ξέρεις, κάποιοι θέλουν να σε σκοτώσουν και είναι γεγονός αυτό. Κάποιοι ήθελαν να τον εξοντώσουν και μάλιστα δοκίμασαν ένα βράδυ να κάψουν το καλυβάκι που έμενε. Και τους άκουσε ο γέροντας. Ήταν στην καλύβα του και τους άκουσε που πήγαινε κάτω στο υπόγειο που είχε τα ξύλα και δοκίμασαν να άψουν τα ξύλα να καούν όλα εκείνα το καλυβάκι του, και ο ίδιος βέβαια μέσα. Και αυτός το έλεγε την άλλη μέρα και γελούσε. Και έλεγε, τι μπορεί να σου κάνει ένας άνθρωπος, τίποτα. Άντε και με έκαψαν και με έκαψαν και εμένα μέσα. Τίποτα δεν είναι αυτά τα πράγματα, τίποτα δεν μπορούν να γίνουν. Έβλεπε κανείς μια πληρότητα, τόση μεγάλη πληρότητα, που αρνούνταν ακόμα και τα στοιχειώδη πράγματα, τα οποία για μας είναι αδιανόητο να τα αποχωριστούμε. Γιατί είχαν βρει το μυστικό και είχαν τον εσταυρωμένο Κύριο συνέχεια μπροστά τους. Και ήταν όλα τόσο ευλογημένα και τόσο γεμάτα φως. Και σήμερα, αδελφοί μου, που έχουμε τόση δυσκολία πλέον στον τόπο μας και πήγαμε σε νέα δεδομένα που τα ξέρετε όλοι και τα παρακολουθείτε και σίγουρα είναι γεγονότα προς το παρόν θλιβερά και που τρομάζουν ακόμα και την ψυχή του ανθρώπου. Νομίζω ότι σήμερα όσο ποτέ άλλοτε αυτή την περίοδο και αυτή την περίσταση πρέπει να την αξιοποιήσουμε με πνευματικό τρόπο και να κοιτάξουμε πρώτα στον εαυτό μας και να πούμε αδιαφορώντας για όλα τα άλλα τα οποία γίνονται γύρω μας. Σίγουρα κανείς δεν δικαιολογεί λάθη, κανείς δεν δικαιολογεί προδοσίες, κανείς δεν δικαιολογεί συνωμοσίες και σκευωρίες και όλα αυτά τα οποία λέγονται και άλλοτε ότι γίνονται ή έγιναν. Αυτά είναι άλλη σελίδα που δεν είναι στο δικό μας το βιβλίο. Το δικό μας το βιβλίο δεν έχει τέτοιες σελίδες. Εμείς κοιτάζουμε να δούμε πώς μέσα από αυτή την περιπέτεια θα μπορέσουμε να ωφεληθούμε πνευματικά, να αξιοποιήσουμε πνευματικά την περιπέτεια αυτή. Γιατί τι λένε οι πατέρες, πειρασμού καταλαβώντος λέγει, μη ζήτει τον Δήμου, αλλά το πώς αυτήτως αυτόν υπομένει. Όταν σε πιάνει ένας πειρασμός, μια δοκιμασία, μια περιπέτεια, μη χάνεις τον χρόνο σου να ψάχνεις ποιος σου έκανε αυτό το πράγμα. Είναι λάθος. Μην ψάχνεις ποιος το έκανε. Αυτά που είναι αστυνομίες αυτά τα πράγματα. Αυτά που είναι ό,τι θέλεις. Τύψε να ψάχνεις. Το πώς αθλίπτος αυτόν υπομένει. Το πώς αυτόν τον πειρασμό θα μπορέσει να τον διέλθεις χωρίς να σε συντρίψει. Χωρίς να σε διαλύσει. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό βέβαια. Δεν μπορεί να γίνει με κανέναν άλλο τρόπο. Είναι μόνο εάν ανασυνταχθείς πνευματικά και κάτσεις και φέρεις το νου σου και τον βάλεις στη θέση του και δεις το πράγμα αυτό με μετάνοια. Και λέει πάλι ο Αγαρμάτος που ερμηνεύει τόσο όμορφα τον πνευματικό νόμο ότι
Όταν σε πιάνει ένας πειρασμός, θες το σφάλμα επάνω σου. Πάρ' το σφάλμα πάνω σου, λέει, και προσδόκα πειρασμό έως εσκάσεις την απνοή σου. Να κοιτάξεις, να δεις εσύ τι κάνεις, εσύ τι φταίεις, εσύ που έφταξες. Όλη αυτή η περιπέτεια, αδερφοί μου, νομίζω πρώτα απ' όλα μας ελέγχει όλους μας ελέγχει. Γιατί ελπίσαμε και επενδύσαμε όχι τα χρήματά μας. Εκείνα σίγουρα όποιος το έχει θα επενδύει. Αλλά επενδύσαμε την ψυχή μας. Αυτό ήταν το μεγάλο λάθος. Επενδύσαμε την ψυχή μας σε πράγματα μάταια, θυρώμενα, κοσμικά πράγματα. Και ο Θεός δεν θέλει αυτό το πράγμα. Τι είπε σήμερα στο Ευαγγέλιο, τι θα ωφελήσει τον άνθρωπο, λέγει ο Χριστός, εάν κερδίσει τον κόσμο όλο και ζημιωθεί την ψυχή αυτού. Ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού. Με ποιο πράγμα θα μπορέσεις να ανταλλάξεις την ψυχή σου. Ή τι αξία έχει να έχεις τον κόσμο όλο δικό σου, αλλά χάσεις την ψυχή σου. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, περιπέσαμε όλοι σε αυτόν τον πειρασμό. Της επένδυσης πάνω σε πράγματα μάταια, πάνω σε είδωλα. Τα είδωλα είτε των χρημάτων, είτε της αξίας μας, είτε ξέρω εγώ της ασφαλειάς μας, είτε των φίλων μας και των συναλλαγών μας και των συνθηκών μας. Αυτά όλα εφάνηκαν μέσα σε κλάσματα χρόνου, ότι είναι πραγματικά ένα νέφος, ένα σύννεφο, το οποίο διαλύθηκε στο πικετή. Και τι έμεινε μέσα από όλα αυτά. Έμεινε ότι τελικά μακάριος είναι ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος ελπίζει επί τον Κύριο. Μακάριος είναι ο άνθρωπος που ελπίζει στον Θεό και έβαλε μέσα στη ζωή του τον Χριστό και τίποτε άλλο. Και επειδή ακριβώς βρήκε το σκοπό της ζωής του, δεν συντρίβεται, δεν χάνεται, έστω και αν του πάρουν τα πράγματα του όλα, έστω και αν το στερήσουν από τα πάντα και του αφαιρέσουν οτιδήποτε υλικό και κοσμικό είχε. Αυτός ο άνθρωπος καμία στενοχωρία δεν έχει μες στην ψυχή του, γιατί έχει τον Χριστό μόνιμο κάτοικο. Και μάλιστα, όπως έλεγε ο Γέροντας, όταν λέγει σε αδικούν οι άνθρωποι, τότε έρχεται μέσα στην ψυχή σου ο αδικημένος Χριστός και μένει οικειοστάσιο και κανείς δεν μπορεί να τον βγάλει από εκεί. Και αν ξέραμε πώς είναι ευλογία να έχει η αδικία, τότε θα θέλαμε όχι να αδικούν οι άνθρωποι, αλλά να μας αδικούν χωρίς να επιβαρύνονται για να έχουμε την ευλογία του Θεού. Αξιοποιούσαν και μετέβαλαν τα πικρά σε γλυκιά. Πώς όμως, με τον εσταυρωμένο Χριστό. Αυτός ήταν το μυστικό τους. Αυτός ήταν εκείνο το ξύλο το οποίο έριχναν μέσα στο πικρό νερό και γινόταν γλυκό. Σας είπα πολλές φορές αυτή τη διοίκηση που είναι πάρα πολύ ωραία της Παλαιάς Διαθήκης, που ο Μωυσής οδηγούσε τον λαό στην έρημο εκείνη του Σινά και όπως ήταν τα πράγματα και οι καιρικές συνθήκες εδίψασαν και ταλαιπωρούνταν και ήταν να πεθάνουν και γόνιζαν κατά του Μωυσέως και αυτός με όλη την ψυχή του παρεκάλεσε τον Θεό να βρεθεί λίγο νερό να πιούν οι άνθρωποι να μην πεθάνουν και έφτασα σε έναν τόπο που είχε νερό. Αλλά το νερό ήταν πικρό. Ήταν πικρότατο. Τόσο πικρό που ήταν δηλητηριώδες. Όποιος έπρεπε να πέθρισκε. Και οι άνθρωποι γόντισαν ακόμα παραπάνω. Και είπαν δεν φτάνει που δεν είχαμε να πιούμε. Μας έφερες και σε ένα νερό και σε μια πηγή που είναι φαρμάκι. Δεν έχει τίποτα το οποίο να μπορεί να μας προσφέρει. Και του είπε ο Θεός, όταν ο Μωυσής εστράφη προς τον Θεό και ζήτησε λύση στο πρόβλημά του, του είπε ο Θεός,
πάρε το ξύλο και ρίξε το μέσα στην πηγή να πιει. Και έτσι έκανε ο Μωυσής και γλύκανε το νερό και έγινε θαυμάσιο, έγινε γλύκισμα, έγινε υγιεινότατο. Και λένε οι πατέρες, να η προτύπωση του Τιμίου Σταυρού 1500-1800 χρόνια πριν τη Σταύρωση του Χριστού. Τι σημαίνει για μας αυτό? Έχουμε μπροστά μας μια θάλασσα, πικρή θάλασσα, μια θάλασσα γεμάτη δυσκολίες, θλίψεις, αγωνίες, ερωτήματα. Τι θα γίνουμε, τι θα κάνουμε, πώς θα βγάλουμε πέρα, πώς θα αποκριθούμε, τι θα γίνουν τα παιδιά μας, τι θα γίνει το ένα, τι θα γίνει το άλλο. Είναι πικρά κύματα, σκοτεινά κύματα τα οποία απειλούν την πορεία της ζωής μας. Είναι πραγματικότητα, δεν είναι ψέματα, δεν είναι κατά φαντασία, είναι κατά αλήθεια έτσι τα πράγματα. Τι μας προτείνει η Εκκλησία? Προτείνει τον εσταυρωμένο Χριστό. Πάρ' τον Χριστό και βάρ' τον μέσα σε αυτά όλα τα πράγματα. Και τότε θα δεις ότι θα γλυκάνουν όλα. Θα γλυκάνουν τόσο πολύ που θα πίνεις και δεν θα χορταίνεις. Θα πίνεις και θα θέλεις κι άλλο και θα αισθάνεσαι πλήρης. Θα πίνεις από τα γλυκά νάματα αυτά τα οποία αγιάστηκαν με τον εσταυρωμένο Κύριο και όχι μόνο θα τα βγάλεις πέρα, αλλά θα δεις και δόξαση ο Θεός. Τι μεγάλη ευλογία είναι αυτό το γεγονός. Ξέρετε, να σας πω κάτι που μου συνέβη και αυτές τις μέρες. Πριν λίγες μέρες ήρθε στην Εκκλησία ένας άνθρωπος, νέος, πολύ νέος. Γιατί νομίζω οι νέοι θα μας βάλουν και μετά στο τέλος. Πολύ νεαρός, πολύ μορφωμένος, επιστήμονας μεγάλος, που είχε 2 χρόνια ήδη διοριστεί σε μια πάρα πολύ σημαντική θέση. Ήρθε ο άνθρωπος αυτός, περίμενε εκεί να έρθει να εξομολογηθεί και μπαίνοντας στην Εκκλησία, λέει, πάτε με έχω πνευματικό. Λέω, δεν χρειάζεται να έρθεις αφού έχεις πνευματικό. Λέει, ήρθα εδώ σε σένα που είσαι επίσκοπος της Εκκλησίας για να ευχαριστήσω τον Θεό με όλη μου την ψυχή. Θέλω να εκφράσω τις βαθιές μου ευχαριστίες στον Χριστό. Και γονάτισε και έβαλε τα χέρια του στο στήθος και άρχισε να τρέχουν τα μάτια του δάκρυα και να λέει, ευχαριστώ Χριστέ, σε ευχαριστώ. Και ρωτώ, μου λέω, τι συμβαίνει άραγε και τόση μεγάλη ευχαριστία έχει αυτός ο άνθρωπος. Λέω, τι σου συνέβηκε και έχεις τόση ευχαριστία? Λέει, είμαι γεμάτος ευχαριστία Θεού, ευχαριστώ τον Θεό με όλη μου την καρδιά, γιατί τον εγνώρισα, γιατί τον εγεύτηκα, γιατί τον έχω μες στην καρδιά μου, γιατί είμαι γεμάτος καρκίνο από πάνω μέχρι κάτω και έχω μόνο 3 μήνες περιθώριο ζωής. Αλλά έχω τόση χαρά μέσα μου και τόση ευγνωμοσύνη στον Χριστό, γιατί αυτό το πράγμα με έφερε κοντά του. Και δεν με ενδιαφέρει πλέον τίποτα άλλο. Ούτε φοβούμαι, ούτε τον θάνατο, ούτε τίποτα. Ούτε μου αρέσει να μου λένε δεν έχεις τίποτα και δεν θα πάθεις κάτι. Για μένα πλέον όλα αυτά έχουν αλλάξει. Για μένα ο Χριστός είναι το α και το ω της δικής μου ζωής. Και κατάλαβα και είδα για ακόμα μια φορά τι θαύματα κάνει ο εσταυρωμένος Κύριος, ο οποίος το θανατηφόρο όργανο του Σταυρού το μετέβαλε σε ζωηφόρο και τίμιο Σταυρό. Έτσι, όπως ψάλλουμε στους χαιρετισμούς του Τιμίου Σταυρού, ονομάζουμε το Σταυρό της όντως χαράς σημείο, το σημείο της πραγματικής χαράς. Θέλεις να είσαι χαρούμενος, να αγαπήσεις τον Σταυρό του Κυρίου. Θέλεις να είσαι πάντοτε μέσα στη χαρά του Θεού, να έχεις μπροστά σου τον εσταυρωμένο Χριστό. Ιδού ήρθε δια του Σταυρού χαρά εν όλο τον κόσμο, δια παντός ευλογούντες τον Κύριο. Ευλογούμε το όνομα του Κυρίου, γιατί με τον Σταυρό του ήρθε χαρά σε όλο τον κόσμο. Και μετάβαλε ο Σταυρός του Κυρίου το σκότος της ιδωλολατρίας
σε φως ευαγγελικό επί γνώσεως Θεού. Έτσι και εμείς, σε αυτές τις δύσκολες ώρες, ας πάρουμε μαζί μας, στην καρδιά μας, τον Χριστό τον εσταυρωμένο. Και ας τον παρακαλέσουμε να γλυκάνει τα πικρά νερά και να φωτίσει τα σκοτάδια τα οποία δημιούργησαν οι δικές μας επιπολαιότητες και τα δικά μας λάθη. Ας μετανοήσουμε, γιατί αντί να πιστεύουμε στον Θεό, πιστεύαμε στα ψεύτικα είδωλα, στα στηρίγματα, τα δίθεν αθώα τα οποία χτίσαμε ο καθένας γύρω μας. Άλλος τις γνώσεις του, άλλος τα νιάτα του, άλλος τα λεφτά του, άλλος ξέρω εγώ στην επιστήμη του, της γνωριμίας του, σε οτιδήποτε άλλο, αλλά τον εσταυρωμένο Χριστό δεν τον εγνωρίσαμε κατά βάθος. Δεν τον είχαμε ενώπιόν μας. Γι' αυτό είναι καιρός μετανοίας και είναι ευλογία το ότι διερχόμαστε την Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που η πρόνοια του Θεού επέτρεψε να δοκιμαστούμε και να μπούμε σε δύσκολα και σκοτεινά μονοπάτια και να είσαστε βέβαιοι ότι ο Θεός με τον τίμιο και ζωοποιό σταυρό θα μας εξάξει και πάλι εις αναψυχή, διότι ο Θεός αγαπά τον κόσμο, αγαπά τα παιδιά του και ξέρει τις πραγματικές μας ανάγκες και δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Ας είμαστε οπλισμένοι και θωρακισμένοι με το σταυρό του Χριστού μας. Και ας αγαπούμε τον σταυρό, γιατί αγαπώντας τον σταυρό, αγαπούμε τον εσταυρωμένο Χριστό. Και όποιος αγαπά τον εσταυρωμένο Χριστό, αυτό ζει από αυτή τη ζωή τη χαρά της Αναστάσεως. Καλό υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής, καλή δύναμη στον αγώνα σας και η χάρη του Τιμίου και ζωοποιού Σταυρού να είναι πάντοτε μαζί μας.